θες κάτι από το εξωτερικό και θες να δεις πόσο τελωνείο θα πληρώσεις. Πάμε να δούμε. Καλώς ήρθατε για ένα ακόμη βίντεο και πάμε κατευθείαν στο ψητό. Λοιπόν, η αρχική επιλογή μας είναι πάντα τα priority. Όλοι οι μέθοδοι οι οποίοι είναι priority είναι χωρίς τελωνείο, γίνονται με εισαγωγή σε άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκτελωνίζονται εκεί και μας τα στέλνουν από εκεί. Έτσι δεν πληρώνουμε τίποτα επιπλέον. Πλέον, σε μαγαζιά όπως το Banggood ή το Gearbest, είναι και η μόνη μέθοδος αποστολής ή είναι η κύρια μέθοδος αποστολής. Τι κάνουμε όμως αν παρόλα αυτά θέλουμε κάτι το οποίο δεν έχει priority μέθοδο ή το παίρνουμε από κάποιο άλλο κατάστημα. Η επιλογή που θα κοιτάξουμε είναι να μας έρθει με λεπτά. Σε περίπτωση που μας έρθει με εταιρεία courier, σε ό,τι πούμε στη συνέχεια, θα έχει αρκετές έξτρα χρεώσεις. Αυτά που θα πούμε είναι αυτά που θα δώσουμε στο τελωνείο και δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε για κανένα λόγο, ενώ εάν έρθει με κάποιο courier, για παράδειγμα DHL, θα δώσουμε και αρκετά παραπάνω στο courier. Πάμε λοιπόν να δούμε και ξεκινάμε. Κόστος τελωνείου. Έχει να κάνει ξεκάθαρα με την αξία του πακέτου μας. Εδώ θα πρέπει να σημειώσουμε ότι η αξία συμπεριλαμβάνει και τα μεταφορικά. Εάν για παράδειγμα πάρουμε ένα κινητό το οποίο κοστίζει 145 ευρώ και έχει 10 ευρώ μεταφορικά, η αξία του είναι 155, όχι 145. Σε αυτήν την περίπτωση θα υπολογίσουμε το 24% της αξίας του αντικειμένου που έχουμε παραγγείλει συν 15 ευρώ. Εάν η αξία του πακέτου είναι από 150 έως 500 ευρώ, το 24% της αξίας του συν 20 ευρώ. Από 500 έως 1000 ευρώ, το 24% της αξίας συν 25 ευρώ και αν μιλάμε για πάνω από 1000 ευρώ, 24% συν 50 ευρώ. Φυσικά υπάρχουν και κάποιες ειδικές περιπτώσεις για κάποια πολύ ειδικά αντικείμενα τα οποία έχουν άλλες χρεώσεις, έχουν άλλους δασμούς, όμως για τον μέσο χρήστη προσπαθούμε να το κρατήσουμε απλό, ισχύουν αυτά που λέμε εδώ. Αυτά θα πληρώσετε εάν σας έρθει με λεπτά. Υπάρχει και η περίπτωση να πληρώσετε ένα 3 ευρώ εάν περάσει από το τελωνείο, ακόμα και αν δεν χρειαστεί να πληρώσετε έξτρα τέλη τελωνείου. Επίσης, εάν θέλετε να βάλετε δικό σας εκτελονιστή, τότε αν έρχεται μέσω ταχυδρομείου θα είναι περίπου 15 ευρώ. Όχι περίπου, θα είναι 15 ευρώ. Εάν θελήσετε να βάλετε εκτελονιστή, ο οποίος θα πάει να σας κάνει την δουλειά όταν ένα δέμα έχει έρθει σε κάποια courier, π.χ. DHL, FedEx και πάει λέγοντας, το κόστος θα ανέβει αρκετά και εκεί θα πληρώνετε τέλη αποθήκης, θα πληρώσετε στην μεταφορική προκειμένου να σας δώσει τα έγγραφα του αντικειμένου και γενικά ξεφεύγουμε. Σε αυτές τις περιπτώσεις θα προτείναμε να μιλάτε με κάποιον εκτελονιστή απευθείας και θα προτείναμε να το κάνετε μόνο εάν το αντικείμενο που θέλετε δεν μπορείτε να το βρείτε στην Ελλάδα ή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν μιλάμε για Ελλάδα ή Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ακριβώς το ίδιο, δεν υπάρχει κάποια διαφορά. Μας ενδιαφέρει από πού ξεκινάει το πακέτο. Εάν είναι εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι σαν να ξεκινάει από μια πόλη της Ελλάδας. Εάν λοιπόν δεν μπορείτε να βρείτε το αντικείμενο που θέλετε εντός Ευρώπης σε μια normal τιμή και πρέπει σώνει και καλά να το φέρετε απ' έξω, εάν είναι ειδική περίπτωση, μιλήστε με κάποιον εκτελονιστή. Για όλες τις υπόλοιπες περιπτώσεις, εάν δεν έχετε priority μέθοδο αποστολής, η οποία είπαμε δεν έχει τελωνείο, είναι ό,τι πληρώσετε στην αρχή μαζί με τη μέθοδο αποστολής και τέλος. Στις περιπτώσεις λοιπόν που δεν έχετε priority, υπολογίζετε τα κόστη με βάση τους αριθμούς που σας δείξαμε εδώ. Συμφέρει σε κάποιες λίγες περιπτώσεις, όμως δεν συμφέρει πάντα. Για παράδειγμα, εάν πάρετε ένα κινητό το οποίο κοστίζει ας πούμε 400 ευρώ, εάν πρέπει να πληρώσετε συν 24% ΦΠΑ, συν 20 ευρώ, τότε η τιμή του πλησιάζει επικίνδυνα θα έλεγα, μπορεί και κάποιες φορές να ξεπερνά τις τιμές που μπορείτε να βρείτε σε ένα κατάστημα στην Ελλάδα, ειδικά στα σκρουτζομάγαζα, οπότε δεν συμφέρει να το πάρετε απ' έξω. Εάν όμως έχετε priority μέθοδο αποστολής, τότε συνήθως συμφέρει. Αυτά. Μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας και φυσικά να τσεκάρετε στην περιγραφή για περισσότερες λεπτομέρειες και link. Ό,τι ερωτήσεις έχετε μπορείτε να τις γράψετε στα σχόλια. Τα λέμε!